Εσύ ξέρεις τι μονόπετρο θα πάρεις με βάση το χαρακτήρα της. Αν η κοπέλα σου είναι μυστηριώδης και αποφασιστική, με έντονη σκέψη και αυτοπεποίθηση, τότε ένα μονόπετρο με τετράγωνη πέτρα London Blue Topaz, πλαισιωμένη από λαμπερά μπριγιάν γύρω από την κεντρική πέτρα και στα πλαϊνά της βάσης, την καθρεφτίζει τέλεια. Αν είναι αρχοντική που λατρεύει τη λεπτή σιωπηλή πολυτέλεια, είναι κομψή χωρίς υπερβολές, τότε το απόλυτο κλασικό μονόπετρο με καθαρή γραμμή μιας κεντρικής πέτρας κοπής μπριγιάν που κλέβει την προσοχή χωρίς υπερβολές. Αν είναι τρυφερή και ονειροπόλα και βλέπει την ομορφιά παντού, ένα ονειρικό πολύπετρο μονόπετρο με μπριγιάν που θυμίζει λουλούδι. Αυτό το δαχτυλίδι είναι σαν την καρδιά της. Απαλό, φωτεινό, γεμάτο συναίσθημα. Αν πάλι είναι αριστοκρατική και δυναμική, με επιβλητική παρουσία και έντονη προσωπικότητα, τότε σίγουρα ένα εντυπωσιακό ροζάτα δαχτυλίδι με βαθύ πράσινο σμαράγδι στο κέντρο και μπριγιάν που σχηματίζουν μια βασιλική λάμψη γύρω του, αρχοντικό ακριβώς όπως είναι.